Σήμερα, αγαπητοί μου χριστιανοί, θα έχουμε ομιλίες για το Θεό, για την Αγία Τριάδα και θα αρκέψουμε πρώτα από την προσευχή της πρώτη Οικουμενικής Συνόδου. Το 325, 318 πατέρες σηκώθηκαν όρθιοι όλοι και έκαναν αυτή τη σύντομη δογματική θεολογική προσευχή. Πάτερ αγέννητε και αθάνατε, ιέμονο γενές και άκτιστε, πνεύμα Πανάγιον και άφθαρτον, μία Θεότης, μία ουσία εν τρισί προσώπης. Συ όπου επίστα το σύμπανταν κόσμο, συ έπλασα στον άνθρωπο εκ του μηδενός εις το είναι, συ ένευσας εις το βασιλέα Κωνσταντίνο και έκανε την πρώτη Οικουμενική Σύνοδος. Σήμερον έκαναν ο Χριστός αυτή την Ιερά Σύναξη να ομιλήσουμε για το Χριστό μας, για την Αγία Τριάδα και για το έργο της Αγίας Τριάδος για τη σωτηρία όλο το ανθρώπινο γένος, ο Χριστός μας, το Άγιο Πνεύμα και ο Πατήρ. Διότι μέρα και νύχτα ράδια τηλεοράσεις εγκομιάζουν πρωθυπουργούς, υπουργούς, βουλευτάς, επισήμους, ενδόξους και εμείς πρέπει να ομολογήσουμε το σωτήρα μας Χριστόν που μας φύλαξε την ορθόδοξο πίστη από τους αιρετικούς και όπως σήμαν στο Άγιον Όρος ερώτησα τον ερημίτη να είμαι ασκητής τας κορυφάς των ωραίων, να γίνω κανένας παπάς ιερέας στον κόσμο, ιεραπόστολος. Για ρώθη στο Δεσπότη Χριστό, Πάτερ Γρηγόρη, τι θα σου πει. Ο Χριστός απαντάει στον ερημίτη. Παιδί μου, μοναχούς έχω, ιερείς έχω, ιεραποστόλους δεν έχω. Και πάλι λέει το εξής, λυπητερό για μας εδώ στον κόσμο. Τι είπε ο Χριστός στον ερημίτη. Όλος ο κόσμος, παιδί μου, κοιτάζει να κάνει περιουσίες και χρήματα. Δια το όνομά μου το Άγιον δεν θέλει να εργαστεί κανένας. Γι' αυτό, παιδί μου, όποια ψυχή σε ακούσει εν τη μέρα της κρίσεώς μου θα είναι δεξιά μου και απίστους θα φέρεις προς εμένα τον Θεό, το μόνο πράγμα να μην φοβηθείς καθόλου. Επειδή σε εκκλησία μας πολεμείται από ορατούς και αοράτους εχθρούς, έχουμε τρία πράγματα είναι που δυσκολεύουν να πάμε στην Βασιλεία των Ουρανών ο διάβολος. Σαρκικά αμαρτήματα, αιρέσεις και μαγεία. Ο κάθε ένας που βρίσκεται αμέσως να μετανοήσει και να πάει στο πνευματικό. Όσοι είναι στη Θεσσαλονίκη να πάνε στο προορατικό, διορατικό φωτισμένο Πάτερ Αστέριος, Εκκλησία Άγιος Ιάννης Χρυσόστομος, Άνω Θεαγένιο Νοσοκομείων, Τετάρτη και Πέμπτη εξομολογή. Όσοι είναι στην Αθήνα να πάνε στον Ιερέα Πνευματικών Παπαγιάννη, είναι στην Εκκλησία Άγιος Γεώργιος Πέραμα και πολλοί μασόνοι, αιρετικοί Εβραίοι εξομολογηθήκαν και σωθήκανε. Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή διαβάζει εξορκισμούς
βλέπω οράσεις, λέει τα μέλλοντα, αποκαλύψεις θεϊκές ο Παπαγιάννης. Δεύτερος είναι ο Πάτερ Δημήτριος που φανερώθηκε, είναι εκκλησιάγη Σίδερος του Λυκαβητό. Όταν πήγε στην εκκλησία, 2-3 γυναίκες πηγαίναν και είπε τον Αρχιεπίσκοπο, λέει, μακαριότατε, δεν έρχεται κόσμος στην εκκλησία, κάνε το Πάσχα και βλέπουμε. Και όταν έκανε το Πάσχα με λίγα άτομα, πήρε τον κατήφερο να φύγει και φανερώθηκε ο νεομάρτης Άγιος Ισίδερος από τη Χίο. Πού πας Παπαδημήτρη? Φεύγω γιατί δεν έχει κόσμο καθόλου αυτή η εκκλησία. Γύρισε πίσω, θα έχει κατακλυσμό κόσμο, μου λέει, θα σου φέρω. Θαύματα θα γίνονται εδώ πέρα, μου λέει. Γύρισε πίσω. Εάν πήγαινε ο Χριστόδουλος στον Παπαδημήτρη και του Σταύρου να έχει σταυρό θεϊκόν, θα γίνονταν καλά. Αλλά υπήρχαν κληρικοί που είχαν το θησαυρό των επίγειων και δεν τον αφήσανε και έτσι πέθανε ο μακριότατος και έχασε η πατρίδα μας έναν μεγάλο αρχιεπίσκοπο. Δεύτερο λοιπόν είναι από μικρό παιδί που έκαναν ιεραποστολή, ήταν κοσμικό παιδί και έβλεπε οράσεις, προφήτευε, κάναμε κηρύγματα μαζί στα Αθήνας και είναι ηγούμενος στη Νέα Πεντάλη στα Νταμάρια. Ο Πάτερ Ονούφρος έχει προφητικό χάρισμα, είναι διορατικός στα Αθήνας. Δεύτερος είναι ο Παπαθανάσιος, πνευματικός, φωτισμένος καθηγητής, θεολόγος. Έχει μεγάλη τάξη και αφοσίωση, όλα τα πιστά παιδιά κοινωνάνε στην εκκλησία Χρυσοσπηλιώτισσα οδός σε όλο. Αυτή είναι εις τας Αθήνας. Η δε φωτισμένος άνθρωπος λαϊκός που μιλάει με τον Άγιο Γιώργη και έχει κάνει θαύματα και εκκλησίες, έχει δυστυχώς ας πούμε και αυτός πολέμους από κληρικούς και πηγαίνουν γυναίκες που δεν κάνουν παιδιά ούτε από γιατρούς και τους κάνουν παιδιά, τους δίνει το φυτελάκι του Αγίου Γεωργίου. Είναι φωτισμένος, προορατικός. Μιλάει με τον Άγιο Γιώργη. Αυτός φανερώθηκε ο Άγιος Γιώργιος, είναι στην Κερκίνη, στη Λίμνη. Έχει στήσει εκκλησία και έχει ένα σπιτάκι που πηγαίνει εκατοντάδες κόσμους κάθε μέρα. Ως Ιεραπόστολος έστει χιλιάδες κόσμους, άτεκνες γυναίκες κάναν παιδιά και σπουδάζουν και με έχουν στα χέρια όπα, τους έδωσα παρηγοριά γιατί εγώ είμαι Ιεραπόστολος και γνωρίζω τους φωτισμένους, πνευματικούς, ό,τι μου λένε. Αυτός ο πατέρας του παντρεύτηκε δεύτερη φορά τη μητέρα του Χατζηφώτη. Έκανε 6 παιδιά. Τα 5 πεθάνανε και έμεινε 3 ετών το έκτο. Και φανερώνεται ο Άγιος Γεώργιος στη γυναίκα του, του λέει αυτό το παιδί, λέει, μετά 3 μέρες θα πεθάνει, το άλλο που θα το δώσω θα είναι δικό μου. Και πράγματι πέθανε 3 μέρες, γεννήθηκε ο Χατζηφώτης, πήγε στη Γερμανία, έκανε 2 κορίτσια και 2 παιδιά. Δεν το άρεσε η Γερμανία, έμεισε μερικά χρήματα και φύλαγε ζώα, γουρούνια, φύλαγε ζώα στο βουνό, στην Κερκίνη. Μία νύχτα φανερώνεται ο Άγιος Γιώργης, ανέβα Παστάλλον. Με γνωρίζει ποιος είμαι? Ναι, ο Άγιος Γιώργης. Του κατεβάζει κάτω,
δίπλα στο σπίτι του, κοίτα ένα μαντρί, 4-5 στρέμματα, ένας Στυλιανός, αυτός ήταν άπιστος, κατεβαίνει κάτω και βλέπει όρομα ότι βλέπει μια εκκλησία, κατεβαίνει ο Αγιώρης από το άλογο και μπαίνουν από το παράθυρο του ιερού και βλέπει στην Αγία Τράπεζα να έχει μια κούνια και ένα παιδάκι. Αγιώρη, τι είναι αυτό? Απάν στην Αγία Τράπεζα, όσοι άτεκνες γυναίκες άρχισαν να κάνουν παιδιά. Και άκουσε 12 αγγέλους να ψέλνουν που δεν άκουσε τέτοια ψαλμοδία ποτέ στη ζωή του. Και του λέει ο Άγιος Γεώργιος, θα πας στο Στυλιανό και θα τον πεις εδώ στο χωράφι να βγάλει την εικόνα μέσα, γιατί τα πρόβατα λέει αυτόν και την εικόνα μου. Την έβγαλε την εικόνα, τι έγινε αυτή η εικόνα? Οι ιερείς τα πήραν, εξαφανιστήκαν αυτή η εικόνα. Θα του πεις να τα αγοράσεις το μαντρί, το οικόπεδο. Πηγαίνει και το λέει, είδα όραμα τον Αγιώργη, αυτός μιλούσε με τον Αγιώργη, μπορεί να του πεις έναν άπιστο ότι προσωπικά μιλάει με τον Αγιώργη. Μη είπε να αγοράσου, λέει, το μαντρί, φύγε από εδώ, του λέει. Αγιώργη σου κολοκύθια, σου δώσω εγώ, λέει τότε. Φανερώνεται το βράδυ ο Αγιώργης, πήγες πει, θα ξαναπάς. Τη δεύτερη φορά πηγαίνει. Του λέει, μη είπε ο Αγιώργης από εδώ, φύγε, του λέει. Θα πας και τρίτη. Πηγαίνει τρίτη μόνο που δεν πήρε κανένα ξύλο του κυνηγήσει. Άστο. Πηγαίνει ο Άγιος Γιώργης με το άλογο και πατάει το κόρη του. Φώναζε, ούρλιαζε η κόρη του. Μπαμπά, έτσι ο Άγιος με το άλογο με πατάει. Αυτός 42 περιττών. Φώναζε, ούρλιαζε. Φώτη, έλα να στο δώσω, να γίνω καλά. Και υπέγραψε, πήγε στη Μητρόπολη και τα αγόρασε. Το λέει Άγιος Γιώργης, 12 από 7 θα χτίσει την εκκλησία, πάρ' το σχέδιό μου. 1 μέτρο θα τα ανεβάσεις. Λέει, Άγιο Γιώργη, εδώ έχει το άπιστη, λέει. Αυτοί θα με φάνε. Α, του λέει, τι θα τους κάνω εγώ, τους απίστους, μου λέει. Όποιος θα έρχεται θα σε γρεύει, θα το ρίχνω κάτω, λέει, νεκρόν. Θα παίζεις βαμπάκι από την καδίλα, θα τους σταυρώνεις και θα τον αναστείνω. Μόλις έμαθαν όλοι οι άπιστοι της περιφέρειας ότι ο Χατζηφώτη δηλαδή τη Σαμαολίδη, λέει, πήγε στα Ιεροσόλυμα. Ο Πατριάρχης του Αγκάλη τον έδωσε τίμιο ξύλο τα πάντα. Μόνο εδώ οι ιερείς δεν έχουν τόσο ευλάβεια. Αλλά πάθαν πανολεθρία από τον Άγιο Γιώργη. Πήγαιναν οι άπιστοι, βρε εσύ μη θέλουν καφενεία διασκεδάσεις και εσύ θέλεις να μας στήσεις εκκλησία σε αυτόν τον αιώνα. Τρελός είσαι, μπαμ καταείς ο άπιστος. Πήγαινε ο Χατζηφώτης λοιπόν του Σταύρο, Φώτη τι θέλεις λεφτά να σου δώσω. Λαγός, έρχονταν εγώ, έπεφταν. Γυναίκες τα πάντα. Ένας άπιστος για εκείνη και λαϊδούσει ότι έχει συρωθεί με τις γυναίκες να πέφτουν κάτω για να μαζεύουν λεφτά. Πήγε ο άπιστος με κόσμο πολύ, έκανα λειτουργία, πέτσε μια γυναίκα, τρέχει ο Χατζηφώτης σταυρώνει απάνω, άπιστος. Πέφτει η γυναίκα, έλεγε αυτό, γιατί δεν με ρίχνει εμένα. Μπαμ, το ρίχνει κάτω ο Άγιος Γιώργης. Φαίνεται τον ίδιο τον Άγιο Γιώργη τον αγρίεψε. Και μόλις το Σταύρος και αναστήθηκε, όπως φεύγει το αεροθούμενο έφυγε. Έλα εδώ ο Άγιος Γιώργης, τίποτα, το βούλωσε. Και όσοι πήγαν ενάντια πάθαν μεγάλο κακό. Και σήμερα λοιπόν στέλνουν πολύ κόσμο. Πήγε γυναικολόγος 7 χρόνια δεν έκανε παιδιά. Και πήγε στο Χατζηφώτη, του λέει Χατζηφώτη, τι είσαι εσύ, γιατρός, κάνει μια ένεση γυναίκα. Δίδυμα θα κάνεις, ντουζίνα θα κάνεις, έκανε δίδυμα και ντουζίνα. Άλλες γυναίκες, τουρκάλες, γύφτισες όλοι, χαρές. Εγώ προχθές ήμουν σε μια εκκλησία στον Άγιο Δημήτρη και έρχεται μια πάτερ, κάνει μια προσευχή γυναίκα που δεν κάνει παιδιά. Α, είναι εύκολο αυτό. Αυτή τρόμαξε, εύκολο. Έχει αυτοκίνητο,
πάρ' τη σύσταση, θα πας στο Χατζηφώτη, θα σε σταυρώσει το πρόσωπο εδώ, στο στήθος, στην κοιλιά και στην πλάτη, θα σου δώσω το φιτιλάκι, θα σου δώσω μια οδηγία πνευματική και θα... Και σήμερα που είμαστε στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου, έρθει μια κυρία γνωστή, μου λέει γέννηση ευτέρπη, μου λέει κοριτσάκι. Βλέπεις τι χαρά δίνουν οι Ιεραπόστολοι. Οι Ιεραποστόλους δεν έχει ο Χριστός. Αλλά ρώτησα πού χρειάζεται περισσότερο η Ιεραποστολή, η Ελλάδα και μετά η Γερμανία. Γι' αυτό κάθισε στην Ελλάδα. Τώρα λοιπόν, μετά λοιπόν είναι έξω από την Ξάνθη ένας Παπαχαράλαμπος, αυτός έχει το χάρισμα του Αγίου Σπυρίδωνος, ένα πνευματικό παιδί του μαθηματικός, ο Άγγελος με το σύστησε, θαύματα κάνει, αλλά δυστυχώς η Μητρόπολης ορίεται να τον καθίσει, να τον κάνει. Βλέπετε λοιπόν η Εκκλησία μας πώς πολεμάει τον Θεό και το Άγιο Πνεύμα, να μην παρηγορούνται οι χριστιανοί από τους ιερείς, να πηγαίνουν στους χωτζάδες να τρελαίνονται και να είναι η καταστροφή στα σπίτια τους. Όπως μια γυναίκα πήγε σε ένα χώτζα Ξάνθη Κομοτηνή και άρχιψε η καταστροφή στο σπίτι και πήγε σε έναν παπά που τον γνωρίζω. Μου λέει μεγάλη καταστροφή έχω πάθει, μήπως πήγε σε κανένα χώτζα μάγο, λέει ναι. Γρήγορα να εξομολυθείς, κάνει ευχαίρω, έλα εδώ πέρα και μετά συνήθει ευλογία και ευτυχία στο σπίτι τους. Γι' αυτό πρέπει οι κληρικοί να είναι προφυλακτικοί και να μην είναι ενάντια στους φωτισμένους που οι χριστιανοί βρίσκουν παρηγοριά γιατί δεν θα λιώσουν. Προφητεύω, δεν θα λιώσουν. Και θα απορεί και παπάδες ότι γιατί δεν έλειωσε ο δεσπότης, γιατί δεν έλειωσε ο παπάς, γιατί να αλλάξει τα μυαλά του. Να μην περάζει οι Ιεραποστόλους που κάνουν έργο από το Θεό, από τους Αγίους. Τώρα αγαπητοί μου χριστιανοί, και εμένα με συγχωρέσετε, για να η Ορθοδοξία να λάμπει. Έχουν ιερείς την ιεροσύνη και πρέπει ελεύθερα να διαβάζουν εξορκισμούς, να διαβάζουν χαιρετισμούς, παρακλήσεις, να παρηγορούν τον κόσμο, όχι να απαγορεύουν. Γι' αυτό λοιπόν όποιος απαγορεύει να μην κάνουν ιερείς και με κάνει, γρήγορα να ετοιμάζεται για την άλλη ζωή. Τον αφαιρεί ο Χριστός γιατί είναι ενάντιον στο έργο του Θεού. Σήμερα θα μιλήσουμε για την Αγία Τριάδα. Η Αγία Τριάς είναι ατελεύτητος, είναι άπειρος, είναι άφθαρτος, είναι αίδιος. Η Αγία Τριάς αρχήν χρόνων και τέλος δεν έπεισε. Ο Πατήρ γεννά και εκπορεύει. Ο Υιός γεννάται και το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται. Ο μεν Πατήρ είναι αγέννητος, ότι δεν εγεννήθη από την σαν ο νους του ανθρώπου από άλλοθεν δεν γεννάται. Ο Υιός και Λόγος του Θεού είναι γεννητός, ότι εγεννήθη εκ του Πατρός, όπως ο Λόγος του ανθρώπου γεννάται από τον νου. Το δε Άγιο Πνεύμα ούτε γεννητόν είναι, ούτε αγέννητον. Εάν ήταν γεννητόν, είσαι Υιός. Εάν ήταν αγέννητο, είσαι Πατήρ. Τι είναι, είναι εκπορευτόν. Εκπορεύεται εκ του Πατρός του αγεννήτου και αναπαύεται εις τον Υιόν των γεννητών. Ο Πατήρ έχει δύο ονόματα, Πατήρ προβολεύς, οίκον εκπορευτής. Και ο Υιός ονομάζεται, έχει δύο ονόματα, Υιός και Λόγος. Και το Άγιο Πνεύμα, και αυτό έχει δύο ονόματα, Πνεύμα πρόβλημα.
κάποτε σήμανε σε ένα βιβλιοπωλείο Φιδίου και ήταν μέσα ένας αρχιερεύς και αρχιμανδρίτης ιερείς τα πάντα. Και επειδή είπα καλημέρα δεν είπε ευλογείτε, οι πατέρες λένε ευλογείτε, πώς λες η καλημέρα. Κοιτάξτε, εγώ είμαι ένας αγράμματος άνθρωπος. Εσείς που έχετε από 3, 4, 5 βιβλία στα σχήρα σας, εσείς θα καθοδηγήσετε να πληθεί τη Βασιλεία των Ουρανών από ψυχάς. Θα τους καθοδηγήσετε για τη Βασιλεία των Ουρανών. Δεν μου λέτε, εσείς σπουδάζετε θεολογία στα πανεπιστήμια παντού. Λέμε Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Γιατί δεν κατέβηκε ο ουράνιος Πατήρ να κηρύξει το Ευαγγέλιο ή το Άγιο Πνεύμα, αλλά κατέβηκε ο Χριστός. Έμειναν άφωνοι με τα βιβλία, δεν μπορούσε να αρκέψουν αρχή για να... Το λέω όσα ξέρετε εσείς δεν τα ξέρω εγώ και όσα ξέρω εγώ δεν τα ξέρω εσείς. Λέγει ο Χριστός στον ερημίτη τον Γρηγόριο, παιδί μου, εσείς οι άνθρωποι ξέρετε πολλά αλλά δεν τα ξέρετε όλα. Με μία πέτρα τείχους δεν γίνεται, όχι χρειαζόμεθα. Τους λέω, κάθε πρόσωπο της Αγίας Τριάδος αποτελεί ξεχωριστή υπόσταση μέσα στην θεότητα. Ο Πατήρ Αγέννητος, το Άγιο Πνεύμα εκπορευτών. Επειδή ο Υιός έχει δύο ονόματα, Υιός και Λόγος, από Υιός Θεού γίνεται Υιός ανθρώπου και Λόγος που κήρυξε. Μόνο η υπόσταση του Υιού, του Θεού, είναι για να κηρύξει τη γη. Όπως εμείς, ο λόγος του ανθρώπου έχει δύο γεννήσεις, λέει ο Άγιος Κοσμάς Πετολός. Μία που σκεφτόμεθα, αυτή η γέννηση μέσα στο νου μας είναι άγνωστη στους ανθρώπους. Η δεύτερη γέννηση εκ των χιλέων είναι γνωστή στους ανθρώπους. Έτσι λοιπόν, η άναρχος, η άχρονος, η αίδιος γέννηση του Θείου Λόγου, εκ πατρός άνευ μητρός, άγνωστης ημάς. Η δεύτερη γέννηση του Χριστού εγεννήθη εκ μητρός άνευ πατρός εκ πνεύματος Αγίου εν χρόνου και τόπου γεννηθείς γνωστή της ανθρώπης. Μόνο η υπόσταση του Χριστού εκατέβη στη γη για να σώσει το ανθρώπινο γένος. Δεύτερο, κάποτε στο ράδι, στην τηλεόραση μιλούσαν, έψαλε ένας καθηγητής θεολογίας, Μεγάλη Παρασκευή, και όταν τελείωσε λέει μια σεμνή πανσεμενός, σοφότατη στην τηλεόραση, κύριε καθηγητά, γιατί τους δύο ληστάς τους δέσαν με τα σκοινιά και το Χριστό μας το σταυρώσαν με 4 καρφιά? Απήντησε ο καθηγητής της θεολογίας, ο Χριστός έκανε θυσία. Ναι, θυσία έκανε, απολογητική δεν έρεσε. Τώρα θα δώσω εγώ απολογητική. Οι πρωτόπλαστοι ο Αδάμ και Εύα, χριστιανοί μου, εις τον Θεόν έσφαλαν με 5 αισθήσεις. 3 δέντρα ήταν στον παράδεισο κατά την Αγία Γραφή και κατά το Θείο Χρυσότο. Από παντός του παραδείσου θα φας, το πρώτο. Το δεύτερο, από παντός του παραδείσου θα φας,
από το δέντρο το ξύλο, το γινώσκει καλών και πονηρών δεν θα φάτε. Ό,τι ώρα θα φάτε θα το αποθανείστε. Και το ξύλο της ζωής σε μέσω του παραδείσου. Έδωσε την εντολή ο Θεός, έφυγε. Λέγουσι οι διδάσκαλοι, ο Αδάμ, λέει η Αγία Γραφή, έκανε ιούς και θυγατέρας. Και η λέξη Αδάμ την έχω πει και άλλες φορές, που κατέβηκε η Αγία Τριάδα και υπεδέχθηκε πίσω με έναν άνθρωπο, πληθυντικός, και γερείς των ελληνικών, και πίσω ο Θεός τον άνθρωπο κατ' εικόνα και καθομοίωση. Και τον ονόμασε Αδάμ και είναι φύσιο πρόσωπο πνεύμα ζωής για έναν άνθρωπο της εξηγηζός. Η λέξη Αδάμ ελληνικά έχει 4 γράμματα. Ανατολή Δύσης. Άρκτος από τη βορρά με Σιβηριανός. Ο Αδάμ δεν είναι πλάτο. Και από την πλευρά ύπλωσε και έκανε την Εύα τη γυναίκα. Και γίνεται, ύστερα θα μιλήσουμε για τον τύπο της Αγίας Τριάδας και το σύμβολο τελευταίο. Άπαξ έκανε την Εύα. Και έχουμε το τριαριθμός. Οποίον τους αγγέλους πνεύματα και τους λειτουργούς από το περισφλόγα. 10 τάγματα. Πέφτει ο σφόρος ήθελε Θεός, γίνομαι όμοιος στο υψίστο και στήσω θρόνο και πέφτει. Και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ πρόσκυμε στο Μικαλός του δαφό. Και μετά έπλασε τον Αδάμ και την Εύα. Και έχουμε 3. Οι άγγελοι, οι άνδρες και οι γυναίκες. Άπαξ. Όλοι έχουν γεννηθεί από γυναίκα, όλοι. Και οι Άγιοι και όλοι και προφήτοι και Απόστολοι. Η Εύα επλάσσηκε από τον Αδάμ. Και με έναν άγγελ συμβολίζουν τον Χριστόν, ο Αδάμ τον ουράνιο πατέρα και Εύα το Άγιο Πνεύμα. Το Άγιο Πνεύμα έχει δράσει χαρισμάτων, ενεργημάτων διακονιών. Οι γυναίκες κάνουν αγόρια, κορίτσια, δίδυμα, τρίδυμα, τα πάντα. Έχει ενέργεια το Άγιο Πνεύματος. Συμβολίζει η μητέρα μας, οι αδελφοί συμβολίζουν το Άγιο Πνεύμα. Και έχουν 3 αριθμούς, τους αγγέλους, τους άνδρες και τις γυναίκες. Που θα μιλήσω μετά τον τύπο και το σύμβολο της Αγίας Τριάδας. Και όταν λοιπόν λέει ο Ισίδωρος, μαθητής του Αγίου Χριστόμου, όφης είχε πόδια φτερά όφια. Αφού έπεσε ο σφόρος, ήθελε να γίνει Θεός και έπεσε κάτω. Μπαίνει ως πνεύμα όπως η δαιμονημένη στο στόμα του φιδιού. Με 2 φύσεις πάνε να γελάει, γι' αυτό ο Χριστός ήρθε Θεός και άνθρωπος. Διότι με 2 φύσεις γελάει ο διάβολος με τη φύση του φιδιού και αυτός πρώτη μπήκε μέσα στο στόμα του πνεύμα. Πιάνει δεύτερο πονηρία κατά μόνο στην Εύα. Και της λέει γιατί δεν τρώσει από αυτό το δέντρο των καρπών. Μ' είπε ότι αν θα πάω θα πεθάνω πνευματικός. Όχι. Θα γίνετε λέω σαν θεοί. Μόλις άκουσε Θεό, πρώτα επλάσσει ο Αδάμ να πάει να πάρει, να συμβολευτεί τον Αδάμ πρωτοβουλία. Ο διάβολος γελάει τη γυναίκα και η γυναίκα γέλασε τον Αδάμ. Έγινε δηλαδή ένας κατήφορος καταστροφικός. Λοιπόν, τρώει από τον καρπό να γίνει Θεός, δόθηκε στον Αδάμ και έγιναν γυμνοί. Όταν περπάτησε ο Θεός, που είσαι Αδάμ γιατί μιλούσαν, εκρύβει. Μήπως έφαγες εκείνη την ώρα, εάν έλεγαν εξομολόγηση, Θεέ μου Πάτερ, σφάλαμε να μας συγχωρέσεις, τελείων υπόθεση. Και όταν ένας άνθρωπος εδώ εξομολογηθεί στο πνευματικό, σχολούνται όσοι, κλαίει ο διάβολος, όταν βαπτιζόμαστε ξεπαίνει άγγελος, κλαίει ο διάβολος και σβήνουν όλα τα αμαρτήματα. Αλλά πηγαίνουνε, εδώ είναι. Όπως δεν είπαν αντιλογία, ο Όφης, η Εύα, τους έδωσαν Μαρτίνους γειτόνας, είμαι πόνο γεννάς και μισηδρό.
Αλλά οι πρωτόπλαστοι όμως, λένε οι διδάσκαλοι, οι Άγιοι Πατέρες, έσφαλε με 5 αισθήσεις. Με την ακοή άκουσε τον όφη. Με τα μάτια είδε τον καρπόν ωραίος. Ο Χριστός εξελαιώνει τώρα αυτά τα δύο, τους οφθαλμούς την ακοή, και φόρεσε τον αγκάθινο στέφανο. Με τα 2 πόδια περπάτσανε να πάρουν τον καρπό, έφαγε 2 καρπιά. Με τα 2 χέρια άπλωσε και έπιασαν τον καρπό, άλλα 2 καρπιά στα χέρια, και εδώ έχουμε όσπρις και γεύσεις. Έφαγε ο Χριστός όξος και χολήν και εξελαίωσε τις 5 αισθήσεις του Αδάμ που έσφαλαν εις τον Θεό, τις εξελαίωσε. Τώρα ερχόμαστε, ο Θεός έκανε από τον Αδάμ, αγαπητοί μου χριστιανοί, μέχρι που γεννήθηκε ο Χριστός, πέρασαν 5.508 χρόνια κατά τον Εβδομήκοντα. Έχουμε θεμέλιο, τους Εβδομήκοντους τους έχουμε θεμέλιο στερέωμα αληθείας οι Άγιοι Πατέρες, που ερμήνευσαν την Αγία Γραφή από τα εβραϊκά στα ελληνικά. Θεμέλιο. Και 33 χρόνια από ό,τι ο Χριστός εκεί γίνονται 5.541. Όλες σε ψυχές, αγαπητοί μου χριστιανοί, πήγαιναν στον Άδη. Άγγελος Κυρίου Μενοφέα φύλαγε τον παράδεισο, τους έδιωξε από τον παράδεισο και φύλαγε τον παράδεισο να μην πάει κανένας. Και πήγαιναν στον Άδη. Οι διδάσκαλοι λένε ο Άδης θα πει σκότος, κόλος θα πει τιμωρία. Για σε 5.508 χρόνια, 5.540 χρόνια, όλες οι ψυχές πήγαιναν στον Άδη. Μόνον, παντού είναι ο τύπος της Αγίας Τριάδας, 3 έδειξε στον παράδεισο, 3 άνθρωποι δεν πήγανε εις τον Άδη, αγαπητοί μου χριστιανοί. Να το ξέρετε. Από τον Αδάμ μέχρι τον όη του κατακλυσμού, που κατά μην το κάνεις ανθρώπινες, διότι είναι οι σάρκες, τα δε της ζωής 120. Ο Ενόχ μετέστη, λέγεται από τον Αδάμ μέχρι τον Νόη προνόμου. Ο Ενόχ μετέστη τον παράδεισο. Από τον Αβραάμ μέχρι τον Χριστό ενόμο. Είχαν τους προφήτες, πήρε τον νόμο του Μωυσέως ενόμο. Ποιος με άρμα πυρός πήγε στον παράδεισο? Ο προφήτης Ηλίας. Και από την Κοινή Διαθήκη ο δεξιός ληστής που το βάπτισε η Παναγία. Λοιπόν, έχουμε προνόμου, ο Ενόχ, ενόμο προφήτης Ηλίας με άρμα πυρός πήγε στον παράδεισο, και ο ληστής που είπε νήστε λοιπόν όταν έρθει, αμήν να μην λέγω σήμερα τον παραδείσο, διότι ομολόγησε στον αριστερό. Ο δεξιός ληστής συμβουλεί τους πιστούς που ομολογούν το Χριστό ως Θεόν αληθινόν, δεν τον αρνούνται, δεν πέφτουν σε αιρέσεις, μασονίες, χιλιασμών, καθολικών, ευαγγελικών, πεντηκοστιανών που ήρθαν έξω από την Ευρώπη και δώσαν λεφτά. Ας είναι, αν κάνουν υπομονή θα τους χαρίσει ο Θεός την αιώνια ζωή, και ότι κράτησαν την Ορθόδοξο πίστη. Και αυτοί οι 3 πήγανε, δεν πήγαν στον Άδη. Ο Χριστός εδώ εις τον κόσμο, αγαπητοί μου χριστιανοί, λένε οι σοφοί και όλοι οι διδάσκαλοι, ο κόσμος αποτελείται από 4 στοιχεία. Αΐρ, γη, είδωρ και φωτιά. Είναι ο Άδης, η κόλαση. Ο Χριστός με 2 φύσες γέλασε ο διάβολος την Εύα, μπήκε μες στον όφη, έβλεπε φρόνιμο, το πίστεψε, εγελάστηκε και η Εύα γέλασε τον Αδάμ
και δεν είπαν το ήμαρτο θέμα και όλοι 5.541 οι ψυχές πήγαιναν στον Άδη στη φωτιά. Ο Χριστός λοιπόν και εμείς, μην νομίζετε και εμείς, 9 μήνες κάνουμε στην κοιλιά της μητέρας μας όλοι. Κάνουμε τον τύπο του ελεύθερου, θα το πω ύστερα. 9 μήνες στην κοιλιά της μάνας. Ζούμε εδώ 50 χρόνια, θα πάμε στον παράδεισο. Κάναμε 9 μήνες στην κοιλιά της μάνας μας. Και αυτοί κάναν 5.541 στον Άδη. Είδες πώς θα παίρνει ο Χριστός. Τι κάνει ο Χριστός τώρα. Θέλει, όταν ο Σφόρος ήθελε να γίνει Θεός και υπεράνω του Θεού, λέω Ισαΐα το 14 και πάνω, γίνομαι όμοιος στο υψίστο και στήσω το θρόνο υπεράνω του Θεού και να πείσω πολλά λόγια. Με τη λέξη αυτή δισεκατομμύρια το 10ο τάγμα, τα 4 στοιχεία μέχρι τη φωτιά, χιλιάδες εκατομμύρια δισεκατομμύρια γεμίσαν. Και ο Αρχάγγελος μη πρόλαβε λοιπόν και είπε πρόσχομαι στο μεν καλό στο μεταφόβο. Και σταματήσαν τα 9 τάγματα των αγγέλων, γλιτήσαν από τον ταπεινόν Αρχάγγελο Μιχαήλ, που τα μοναστήρια τους είναι. Ένα είναι στη Σήμη, έξω από τη Ρόδο, ένα είναι στη Μυτιλήνη, ένα είναι στη Θάσο, στο Δοχαρίο έχω πει που κάνα θαύματα από τον Άγιο Νικό μεταφορούν με θαύμα που έκανε ο Άγιος Μιχαήλ και Γαβριήλ, στο Δοχαρίο του Άγιον Όρος, και αυτά τα 3 είναι οι μεγάλες εορτές, και στην Έδεσα είναι νομοστή των Αρχαγγέλων και παντού εκκλησίες σε όλη την Ελλάδα μας. Λοιπόν, τι κάνει ο Χριστός τώρα. Όταν έγινε ο Ευαγγελισμός της Παναγίας μας εκ Πνεύματος Αγίου, ήρθε ο Χριστός Πνεύμα Άγιο επελεύθερε και δύναμη στη ψήψη και ήρθε στην κοιλιά της Παναγίας μας, υγιάστη ο Αΐρ. Και γιορτάζουμε τον Ευαγγελισμό 25 Μαρτίου. Και 25 Μαρτίου ελευθερώθηκε η Ελλάδα μας, αλλά το τάγμα κοιμάνται οι πρωθυπουργοί, οι υπουργοί, δεν τους νοιάζει καθόλου γιατί ελευθερώθηκε. Τρώνε μάσες, παίρνουν 10.000 μισθούς, αλλά ξέχασαν ότι η Παναγία ελευθέρωσε το ελληνικό γένος, το έθνος μας, και το ξεχάνουν, μόνο τρώνε τα χρήματα και κανένας πρωθυπουργός, κανένας υπουργός, κανένας φωνάζει εκκλησία, κάνουν τον κοφό, κάνουν τα αυτά, λοιπόν αμελούν. Αλλά τα λεφτά τα παίρνουν που ελευθερώθηκε η Ελλάδα μας, οι υπουργοί, οι πρωθυπουργοί, βλέπεις λοιπόν για τη μάσα όλοι. Αλλά για να κάνουμε έργο στην Παναγία στο τάμα, κανένας δεν σέβεται. Ούτε πρωθυπουργός, ούτε τίποτα. Μπορεί να πάει στην Κίνα, μπορεί να πάει στη Ρωσία, να πηγαίνει ταξίδια στην Ευρώπη, αλλά την Παναγία δεν τη θυμάται τον Ευαγγελισμό. Βλέπετε αχαριστίες και θέλετε προκοπή από τα ποδάρια. Βλέπετε λοιπόν, προχωράμε τώρα. Εγεννήθηκε στη γη ο Χριστός εκ Πνεύματος Αγίου, εκ Παρθένου Μαρία. Και γιορτάζουμε 25 Δεκεμβρίου. Και αν ρωτήσεις κανέναν, ξέρουν όλοι οι ορταχώς θα σου πούν πότε είναι τα Χριστούγεννα, 25 Δεκεμβρίου. Τι μέρα γεννήθηκε ο Χριστός, κόκαλο. Μπα, γιατί. Επειδή είσαι αγαπητοί μου χριστιανοί, ο Θεός, παραδείγματος λέμε Θεό, εμείς λέμε Χριστό και είναι η Διαθήκη, ο ήλιος και η σελήνη την Τετάρτη μέρα, ο αισθητός ήλιος την Τετάρτη την έκανε ο Θεός. Ο ήλιος, ο αισθητός έγινε την Τετάρτη μέρα και λέει ο Δαβίδ, ο ήλιος εις εξουσίαν της ημέρας και η σελήνη και αστέρες εξουσίαν της νυχτός. Εφόσον ο αισθητός ήλιος έγινε την Τετάρτη μέρα, άραγες και ο ανοητός ήλιος εγεννήθη Τετάρτη μέρα.
Ναι, μεν 25 Δεκεμβρίου, γιατί και οι ειδωλάτρες είχαν το σύμβολο. Γιόρταζαν 25 Δεκεμβρίου το Θεό τον ήλιο. Δηλαδή σύμβολο. Βλέπετε λοιπόν ο Χριστός πώς θα κάνει. Τετάρτη μέρα γεννήθηκε ο Χριστός. Ναι, μεν 25 Δεκεμβρίου, αλλά Τετάρτη μέρα. Εφόσον λένε οι πατέρες, οι διδάσκαλοι, ο αισθητός ήλιος από το Θεό έγινε την Τετάρτη μέρα και ο νοητός ήλιος έγινε την Τετάρτη μέρα. Γιορτάζουμε 25 Δεκεμβρίου. Έπρεπε να αγιαστεί και το είδωλο. Βαπτίζεται ο Χριστός στον Ιορδάνη ποταμό. Σήμερα αγιάζει τη φύση των υδάτων. Τα ύδατα, γιατί πέσαν στα νερά, στις θάλασσες. Και λέει ο Χριστός στον ερημίτη, γιατί παιδί μου Γρηγόρ ευαπτίσκα στον Ιορδάνη ποταμό και δεν βαπτίσκα σε λίμνη? Λέει, Χριστέ μου, δεν ξέρω. Η λίμνη, παιδί μου, στάσιμη. Στάσιμη άνθρωπο ο Θεός δεν θέλω. Ενώ ο Ιορδάνης ποταμός συμβολίζει τρεχάμενο την κοινωνική πρόοδο και την πνευματική. Ενή φτερό αητός του καφινή στο ύψος, λέει ο Θείος Χρυσόστομος. Δεν μπορείς να πετάξεις με ένα φτερό το πολύ ο αητός. 2 φτερά. Κοινωνικός, απόδοση του Κέσσαρου Κέσσατα το Θεό το Θεό. Θα πάνε να εξομολογηθείς, θα πάνε να κοινωνήσεις, θα πας στην εκκλησία, θα βαπτιστείς. Το βάπτισμα, το γάμο τους κάνετε. Ξαμολόγησε η Θεία Κοινωνία. Η τροφή της ψυχής. 3 είναι η παράδειση. Ρώσει με βαθμούς. Σωματική, στρατιωτικό. Κοιμάστε. Δεν σας είπε, αν σας είπε ότι τα επίγεια δεν μισή, πού να σας είπε τα υπουράνια. Του φέθ, θα του φοιτήσουν. Το σταυρώσαν τον Χριστό. Πει να πει, ας πούμε, το σταυρώσαν οι άνθρωποι. Βλέπεις λοιπόν, εάν σας είπε τα επίγεια δεν με πιστεύει, πού να σας είπε τα υπουράνια. Το σταυρώσα, τον εξαφανίσα. Που γιατρεύε λεπρούς, θεράπε δαιμονισμένους, τυφλούς, τα πάντα. Προχωράμε τώρα. Έπρεπε λοιπόν, σήμερα γι' αυτό λοιπόν ευαπτίσει στον Ιορδάνη, να είμαστε προοδευτικοί και κοινωνικός και πνευματικός. Εδώ θα ζήσουμε 80-90 χρονών, κάτω κανένας. Μες στον παράδεισο ήταν Ιωσφόρος και Πρωτόπλωστος. Το χάσαμε. Τώρα έχει άλλη τάξη ο Χριστός. Σας δίνω τον Ευαγγελικό νόμο. Το ξέρετε. Φυσικό νόμο έχετε. Νοείτε το καλό το κακό. Τον Ευαγγελικό νόμο έχετε. Θέλετε τον παράδεισο. Θέλετε. Τα 4 μυστήρια είναι υποχρεωτικά. Βάπτισμα Αγίου Μύρου, αυτό έχω τον συγγονείς μας. Εγγυητής ο πατέρας, η μάνα, ο παπάς και ο νονός, μαζονείς. Η εξομολόγηση και η Θεία Κοινωνία. Η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι από το Θεό η κυβωτός της αληθείας. Οι αιρέσεις ρώτησε τον ερημίτη, εάν μας χτυπήσουν οι Τούρκοι, Πάτρι Γρηγόρος του Χριστό, θα τους νικήσουμε? Λέει ο Χριστός, παιδί μου Γρηγόρη, πρέπει να ιτηθεί η Ελλάδα να γίνει το γενικό. Ποιο είναι πιο επικίνδυνο, το κεφάλι ή η καρδία? Λέει εμένα. Λέω εγώ το κεφάλι. Όχι παιδί μου, η καρδία. Η Ελλάδα, παιδί μου, είναι η καρδιά του κόσμου, έχει την Ορθοδοξία. Η μόνη αληθινή θρησκεία που είναι στον κόσμο είναι η Ορθοδοξία. Τα άλλα τα θρησκεύματα, παιδί μου, είναι ανθρώπινα. Δεν πάω να είμαι και με αυτούς, διότι είναι πλανεμένα παιδιά μου. Φανατισμούς έχουν. Επίγνωση κανένας. Τι τον κάνει στο φανατισμό? Συμβολεύτηκες στα Άγιον Πώς έγινες μασόνος? Πώς έγινες αιρετικός? Πώς έγινες καθολικός? Για τα χρήματα. Αυτά τα χρήματα, εάν δεν μετανοήσεις, ελευθερία πλήθος. Όλη η Θεσσαλονίκη Εκκλησία έχει πνευματικούς. Όλη η Αθήνα έχει πνευματικούς. Όλες οι πόλεις έχουν πνευματικούς. Τρέξε. 3 είναι που δεν εμποδίζουν για την Βασίλεια του. Σαρκικά, αιρέσεις και μαγεία. Αν θα κάνει το Χριστός μέχρι την τελευταία αναπνοή, υπομονή στον τρίτον παράδεισο.
την απελπισία πάνε στην κόλαση. Δεν θέλει ο Χριστός απελπισία. Θέλει να επομένεις. Κανένας Άγιος να απελπίσει επικατάρρευτους πασάρες που δεν ελπίζει στον Θεό. Να έλπισον επικύρτα αυτός η δέλψη. Όλοι οι Άγιοι ελπίζουν στον Θεό, αγιάσε. Όλοι οι Άγιοι να ελπίζετε στον Θεό, θα σας βοηθήσει. Διαβάστε 24 φορές τους χαιρετισμούς της Παναγίας. Η Παναγία ό,τι ζητεί θα του δίνει. Δεν διαβάζετε. Όσοι διαβάζουν, σήμερα έχει Πάτερ μου λέει στην Εκκλησία του Δημητρίου. Διάβασε 24 φορές, ό,τι διαβάζω, ό,τι μου ζητεί η Παναγία το δίνει. Να, μπροστά σας. Σας δίνω τους πνευματικούς αστέρες, πηγαίνετε. Να είστε η Ορδάνη ποταμός, όχι στάσιμη λίμνη. Τώρα λοιπόν, έπρεπε ο Χριστός να κατέβει και στη φωτιά το τέταρτο στοιχείο. 33 χρόνια έζησε ο Χριστός στη γη, 3 κήρυξε 33 χρόνια. Στον αφαλό της γης εσταυρώθηκε ο Χριστός, αγαπητοί μου, λέει ο Δαβίδ. Σωτηρία εργάστηκε μέσα της γης ο Θεός. Όταν παρέδωσε το πνεύμα ο Χριστός, έπασχε μόνο η ανθρωπίνη φύση. Οι Θεός απαθείς πανταχού παρών παλικάρ. Και πορευθήκαν τα 9 τάγματα των αγγέλων δισεκατομμύρια. Λένε οι πατέρες, σε έναν άνθρωπο 100 άγγελοι περισσότεροι. Και φώναξαν όλα τα τάγματα. Είχε 5.541 χρόνια, εκατομμύρια δισεκατομμύρια ψυχές μέσα στη φωτιά. Και πορευθήκαν τα 9 τάγματα στον άνθρωπο φωνάξαν. Άρατε πύλαση άρχοντες και πάρθη πηλαιώνικη σε ελεύσης το βασιλείο δόξη. Λένε διαβολτίσες στην ομάδα. Κύριος κρατέος και δυνατός Κύριος εν πολέμου. Και μπήκε ο Χριστός μέσα. Έλα Αδάμ, από ξύλο εκαταστράφηστης μέσα από τον τίμιο σταυρό θυσία. Και κήρυξε 33 ώρες. Λέει και ο Πέτρος στην Β' Επιστολή και οι πράξεις του Λουκάς, πορευθύσσες ανεβάνει και ευαγγελίστες. Πάρε σιωπά, τι κήρυγμα έκανε. Λέω τον ερημί τον Γρηγόρη, τι κήρυγμα έκανε ο Χριστός, ρώτησε τον. Ό,τι ζητούσε κάτι ψήφι. Ενώθηκαν τα επουράνια με τα επίγεια. Πω! Αλλά όταν πήγε ο Χριστός, έπιασαν μια συζήτηση μέσα. Οι Άγιοι της Παλαιάς Διαθήκης, είπε ο Σιμεών, εγώ λέει προφήτηψα είπαν γίνει να πουλήσει το δούλου σου λέει, ώστε θα έρθει ο Μεσσίας να μας λυτρώσει. Λέει ο πρόδρομος, εάν στη Σιμεών λέει τον έπιασε στα χέρια μικρών, εγώ το βάτισα. Τότε είπαν οι άγγελοι του άρα τι πύλας και μπήκε ο Χριστός στο φως μέσα. Εκατομμύρια δισεκατομμύρια πήγανε, γέμισε ο παράδεισος. Έφυγαν από τον Άδη, ελυτρώθηκε και βρήκαν 3. Λέει ο Αδάμ, λέει εσύ τι ληστής, εσύ Ενώ, εσύ Πηλίας. Λέει εμείς ήμασταν τώρα. Βλέπεις λοιπόν, ο τύπος της ελιάς στο Σταυρό Τριογλωσσία, ελληνικά, εβραϊκά ή ρωμαϊκά, παντού. Θα μιλήσω ύστερα. Τα 4 στοιχεία ο Χριστός έλυσε. 30, από τότε που παρέδωσε το πνεύμα μέχρι που αναστήθηκε 33 ώρες, αγαπητοί μου χριστιανοί. Ο Μάρτιος λέγεται άρτιος, όλα τα θαύματα της Παλαιάς και της Καινής έγιναν το Μάρτιο. Ο Σεπτέμβριος και ο Μάρτιος έχουν ησημερία, 12 ώρες ημέρα, 12 νύχτα. Ο Ιούνιος με το παλαιό 8 με το νέο 21 είναι η μεγαλύτερη μέρα και μικρότερη, 15 ώρες ημέρα, 9 νύχτα. Το Δεκέμβριο 8 με το παλαιό 21 με η μεγαλύτερη νύχτα και η μικρότερη μέρα. Η ώρα 3 βάλαν τον Χριστό στο Σταυρό. Ο δεξιός ληστής συμβολής τους πιστούς. Γιατί λέει ο Χριστός στην παραβολή του Ασώτου,
ένας πατήρα εις δύο Υιούς, αφήμενο το γραφόμενο, ένας Θεός και πιστούς και απίστους, ήδη και όσο μόνο. Αλλά αγαπητοί μου χριστιανοί είναι κινητοί. Άλλους από μικρός μέχρι που θα πεθάνει πιστός. Άλλους από μικρός μέχρι στη μέση τη ζωή του είναι αμαρτωλός, μετά μετανοεί. Κι άλλο από Χριστός γίνεται αιρετικός. Αυτός εάν δεν μετανοείς, χάθηκε η ψυχή του. Γι' αυτό η Εκκλησία μας έχει τη μετάνοια. Ερώτησα για τους αιρετικούς τους μεγάλους